το μέρος ή αλλιώς η τουαλέτα. Πάντοτε οι τουαλέτες ήταν ένας χώρος όπου μπορούσες να δεις απίστευτα μηνύματα. Hello, boys and girls. Ανδρών, γυναικών. Τι γίνεται με εμάς που δεν έχουμε αποφασίσει? Προσοχή. Αυτή η πόρτα δεν παρέχει χωμόνωση. Είμαι πόντιος ομοφυλόφιλος. Πηγαίνω με γυναίκες. Πρόσεχε. Στα χέρια σου κρατάς το μέλλον της Ελλάδας. Κάντε την οικονομία στο χαρτί. Χρησιμοποιήστε το και από τις δύο πλευρές. Η πραγματικότητα είναι μια ψευδαίσθηση που οφείλεται στην έλλειψη συνοπνεύματος. Το γνωστό, δεν υπάρχουν άσχημες γυναίκες, υπάρχουν άντρες που δεν πίνουν. Πού να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου? Δεν θέλω να σας στεναχωρήσω, αλλά μάλλον. Αυτό δεν το διαβάζω. Οι αρχάριοι με τα δύο. Να θυμηθώ να μην ξεχάσω να πληρώσω. Πάμε στις γυναικείες. Τα πάντα έρχονται σε αυτόν που περιμένει. Βάτραχος. Ζητά όμορφες πριγκίπισσες για να λύσουν μάγια. Αγάπα των πλησίων σου. Πρόσεξε όμως, μην το μάθει η γυναίκα σου. Κάνετε έρωτα τις σίγουρες μέρες. Όταν ο άντρας σας λείπει ταξίδι. Καλές οι διαστροφές, αλλά το απλό σεξ δεν χαλάει τα δόντια. Πάντα οι τουαλέτες ενέπνεαν τους ποιητές στον τοίχο. Διότι την ώρα της ανάγκης τα μάτια σου διαβάζουν τα πάντα. Σωτήρη, τι κάνεις? Καλησπέρα. Είσαι ο ιδιοκτήτης του μαγαζιού που στην τουαλέτα του πήγα μέσα και διάβασα όλα αυτά τα απίθανα μηνύματα που είναι γραμμένα στα τουβάρια του μέρους. Το μέρος είναι της γιαγιάς, ξέρεις. Ναι, το παλιό. Πάω στο μέρος. Ξεκίνησε από την πλάκα. Κάποιος είπε κάποτε εδώ μεταξύ μας κάτι, το γράψαμε εμείς. Ξεκίνησαμε με ένα σύνθημα και συνήθως με το αλκοόλ. Όλο και κάποιος μας είδε για ένα μαρκαδόρο, λέει παιδιά να γράψει εγώ κάτι. Πες εμείς ποιο είναι το αγαπημένο σύνθημα μέσα στη τουαλέτα? Αυτό για τη Μύκονο. Αυτό για τη Μύκονο. Μ' αρέσει η Μύκονος. Γιατί με λίγα χρήματα κάθε άντρας μπορεί να ζήσει σαν βασίλισσα.